Βρισκόμαστε στην αρχαία εκκλησία της Παναγίας Χορτακιώτισσας, η οποία βρίσκεται νότιο-δυτικά του χωριού Σωτήρα, σε μια περιοχή η οποία ονομάζεται Χορτάκια. Την ονομασία την πήρε ίσως από μικρούς βυζαντινούς οικισμούς που υπήρχαν εδώ γύρω, εξού χωριά μικρά οι οικισμοί, και πήρε την ονομασία Χορτακιώτισσα. Πρόκειται για έναν μικρό σταυροειδή εγγεγραμμένο βυζαντινών εκκλησάκι με τρούλο, η οποία συνδέει εδώ η παράδοση την περιοχή με τους κατοίκους της Σωτήρας, οι οποίοι, όπως είπαμε και προηγουμένως, βρισκόντουσαν εκεί που είναι η γέφυρα που κατεβαίνουμε την Αγία Θέκλα, όπως ονομάζονται θρόνοι εκεί, και από τις αραβικές επιδρομές οι κάτοικοι μεταφέρθηκαν εδώ, μετακινήθηκαν εδώ, πάλι είχαν την επίσκεψη των αραβικών επιδρομών και έτσι εγκατέλειψαν και τον χώρο αυτόν και μεταφέρθηκαν εκεί που βρίσκεται σήμερα η εκκλησία του Χρυσοσώτιου. Εδώ, αν προσέξουμε έξω, βρίσκονται ακόμα δύο βυζαντινά εκκλησάκια, έναν βόρεια του Αγίου Γεωργίου και ένα στη δύση του Αγίου Θεοδόρου. Είναι και αυτά της ίδιας εποχής, του 12ου αιώνα. Εδώ η παράδοση λέει η εικόνα της Παναγίας της Χορτακιώτισσας ονομάζεται βροχοποιός. Δηλαδή, οι κάτοικοι σε περίοδο ανομβρίας, όπως είχαμε το χειμώνα που πέρασε, ερχόντουσαν εδώ με πομπή, έπαιρναν την εικόνα από εδώ και με λιτανία την μετέφεραν στο χωριό, στην εκκλησία, έκαναν παρακλήσεις δεήσεις και ο του θαύματος άνοιγαν οι ουρανοί. Αυτό το έκαναμε και πριν 4 χρόνια, θυμάμαι καλά, όταν είχαμε ανομβρία πάλι, ήρθαμε εδώ, οι κάτοικοι του χωριού, μεταφέραμε την εικόνα από εδώ, πήγαμε στην εκκλησία όμως, τη μεγάλη της Αναστάσεως, και η παράκληση και να πούμε θαύμα, ναι, όντως, ξεκίνησαν οι βροχές. Γι' αυτό και ονομάζεται η Παναγία η Χορτακιώτισσα η βροχοποιός. Φέρει βροχές δηλαδή, δίνει βροχές. Παγιά, εγώ θυμούμαι που ήμασταν μικροί, υπήρχαν και πολλά τάματα γύρω από την εκκλησία, έβαζαν νήματα, έδαιναν γύρω-γύρω την εκκλησία, τάματα διαφόρων ανθρώπων οι οποίοι είχαν έναν αίτημα, κάτι στην Παναγία, και ερχόντουσαν εδώ και έφερναν τα τάματά τους. Μια άλλη παράδοση, η ιστορία λέει ότι η εκκλησία της Παναγίας ίσως ήταν και καθολικό μονής. Υπήρχε μοναστήρι εδώ και ήταν η κεντρική εκκλησία η Παναγία εδώ, το εκκλησάκι αυτό, ή μετόχη κάποιας άλλης μονής.